εν πλώ, διασχίζοντας το Αιγαίο. Για την Κο. Και απ' εκεί για την Ίσυρο. Ένα μικρό νησί στο κέντρο του δωδεκανησιακού συμπλέγματος. Μόλις 8 μίλια από την Κο, 10 από την Τήλο, 60 από τη Ρόδο, 300 και πάνω από τη Θεσσαλονίκη. Εμείς από τον ελληνικό βορρά στον ελληνικό νότο. Βρεθήκαμε στο νησί με την ευκαιρία ενός ιστορικού συμποσίου που οργανώθηκε εκεί με θέμα τα Δωδεκάνησα στη Φραγκοκρατία και Ιταλοκρατία. Ξαναζωντάνεψαν μέσα από τις εισηγήσεις του συμποσίου περίοδοι της ιστορίας της πρόσφατης και της παλιότερης, άγνωστες σε εμάς που ζούμε εδώ στον ελληνικό βορρά, τη Μακεδονία. Ένας λαός που στάθηκε ορθός και κράτησε την ελληνικότητα και την ορθοδοξία αλόβητη. Άλλη η καιρή εκείνη. Γνώριζες εύκολα τον εχθρό. Μπορούσες να του αντιταχθείς. Σήμερα ο εχθρός έχει άλλο πρόσωπο. Φυγή από την πατρόα γη. Εγκατάλειψη. Ερήμωση. Κοινή μοίρα των μεθόριων περιοχών του σύγχρονου αθηνοκεντρικού κράτους. Κι όμως εκεί είδαμε μερικούς να αντιστέκονται, όπως το Γιώργο, πρόεδρο του πολιτιστικού, την κυρία Μινά, παπαδιά και κοινοτάρχη των νοικιών, την Ειρήνη, οδηγό ταξί, που μας συντρόφισε στην περιήγηση του νησιού. Μια περιήγηση που εντυπωσιάζει. Στην Ίσυρο έχουν συντεριάσει κατά ένα ιδανικό τρόπο η φυσική ομορφιά, το ένδοξο ιστορικό παρελθόν, η πολιτιστική παράδοση, ο λαϊκός πολιτισμός με τον απλό άνθρωπο του καθημερινού μόχθου. Καθώς ιστορίες, πρόσωπα, τόποι, εικόνες, χρώματα, συναισθήματα αποτελούν πλέον μια ανάμνηση, σκεφτήκαμε να τα βάλουμε σε μια σειρά και να σας τα παρουσιάσουμε με την ευκαιρία της γιορτής της μάνας όλων των χριστιανών, της Παναγίας. Μιας γιορτής ξέχωρης για την Ίσυρο, γιατί γιορτάζει η Παναγία η Σπηλιανή, η Αφέντρα, η Σκέπη, η Καταφυγή, η Πολιούχος του νησιού.
εκπομπή αυτή αφιερώνεται σε αυτούς που απαντούν μαχητικά στην πρόκληση των καιρών, που επιμένουν, μένουν και περιμένουν, και στους άλλους, ίσως λιγοστούς, που αντιλαμβάνονται την κρισιμότητα των καιρών, ανησυχούν, σπέβδουν και στηρίζουν με την κρυφή ελπίδα και ευχή αυτοί να γίνουνε πολλοί. Η Νήσυρος έχει έκταση 41,6 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Μοιάζει με ένα κόλουρο κόνο. Το μεγαλύτερο μέρος της είναι ορεινό. Αποτελείται από ηφαιστειακά πετρώματα και εξάρσεις όγκων που δημιουργήθηκαν από παλιές δράσεις του ηφαιστείου. Στο κέντρο σχεδόν του νησιού, σε μεγάλη γαβάθα, ο κρατήρας του ηφαιστείου και η κοιλάδα του Λακιού, η μόνη επίπεδη περιοχή. Τριγύρω τα βουνά που κατηφορίζουν απότομα ως τις ακρογιαλιές. Στις ράχες και στις κορφές τους σκαρφαλωμένα τα χωριά Νικιά και Εμποριός. Στο ακρογιάλι το Μανδράκι, η πρωτεύουσα του νησιού, και η πάλι το γραφικό Ψαροχώρι. Μια σπιθαμή γης στο παρελθόν έθρεψε μερικές χιλιάδες ανθρώπων. Σήμερα οι κάτοικοι όλου του νησιού δεν φτάνουν τους 1000. Ξενιτεύτηκαν. Ζήτησαν αλλού πατρίδα, στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, κυρίως στην Αμερική. Πρόκοψαν. Εκεί ζουν οι πιο πολλοί με την νοσταλγία της πατρίδας και πάντα γυρίζουν στο νησί, έστω για λίγο. Αυτή η ακατανίκητη έλξη που ασκεί επάνω τους στο νησί τους συνενώνει σε συλλόγους και σε πολιτιστικές εταιρείες. Έτσι εξηγείται το γεγονός σοβαρής καταγραφής των πολιτιστικών στοιχείων του νησιού. 13 ογκώδεις τόμοι. Η Νήσυρος είναι ένα από τα μικρότερα νησιά της Δωδεκανήσου. Βρίσκεται στο βόρειο συγκρότημα και υπάγεται στην επαρχία της Κο. Εκκλησιαστικά ανήκει στη Ρόδο. Το παλαιότερο όνομα της Νησύρου ήταν το Πορφυρής, ίσως εκ του λόγου του ότι ψάρευα την πορφύρα με την οποία έβαφαν τα διάφορα υφάσματα των βασιλιάδων. Οι Τούρκοι την Νήσυρο την ονόμαζαν Ιντζιρλή, δηλαδή νησί των σίκων, διότι εδώ το νησί μας έβγαζε πάρα πολλά σίκα και πάρα πολύ καλής ποιότητας στα παλιά χρόνια. Σήμερα βέβαια δεν έχουμε καθόλου τέτοια παραγωγή. Η μυθολογία αναφέρει για την Νήσυρο ότι είναι γέννημα της τιτανομαχίας. Όταν ο Ποσειδώνας κηρυγούσε τον γίγαντα τον Πολυβότη, άρπαξε ένα κομμάτι, λέει η παράδοση, από την Κο και το εξφενδόνισε εναντίον του Πολυβότη όταν βρισκόταν στη θέση αυτή που είμαστε σήμερα. Ο βράχος αυτός κατεπλάκωσε τον Πολυβότη και δημιουργήθηκε το ηφαίστειο της Νησύρου, το οποίο πράγματι είναι ένα από τα αξιολογότερα ηφαίστεια και το μόνο ίσως επισκέψιμο στην Ελλάδα. Ο Πολυβότης λοιπόν, κατεπλακωμένος από το βράχο που απέσπασε ο Ποσειδώνας εναντίον του, αναστενάζει από κάποτε, και η αναστεναγμή αυτή δεν είναι τίποτα άλλο από τις σεισμούς οι οποίοι γίνονται, και ο πρώτος σεισμός ο οποίος έγινε είναι το 1424. Ήταν ίσως ο ισχυρότερος σεισμός. Ακολούθησαν άλλοι μικρότεροι σεισμοί το 1834, το 1871, το 1873, το 1888 και ο τελευταίος ήταν το 1933, 6,6 της κλίμακας Ρίχτερ, που δημιούργησε και ορισμένες ζημιές, όχι βέβαια στην Νήσυρο, αλλά περισσότερες στην Κο. Η Νήσυρος είναι κατάφυτη από δέντρα, βαλανιδιές, ελιές, μυγδαλιές. Παλαιότερα υπήρχαν πολλά αμπέλια
Και το αξιοθαύμαστο είναι ότι δεν υπάρχει ούτε μία σταγόνα νερού. Ίσως λόγω της φύσεως του εδάφους, του ηφαιστειογενούς εδάφους της και του ελαφρόπετρας η οποία υπάρχει, η οποία γνωστό είναι υγροσκοπικό στοιχείο και κρατάει υγρασία. Από ανέκαθεν τη Σύργη ήταν άνθρωποι φιλοπρόοδοι. Για το λόγο αυτό είχαν δημιουργήσει το 1890 δύο αξιόλογες τουριστικές μονάδες που δεν είναι άλλες από τα ιαματικά λουτρά. Το συγκρότημα του Μανδρακιού, τα ιαματικά λουτρά, και το συγκρότημα που ευρίσκεται στους πάλους του αείμνηστου γιατρού Παντελίδη, που για την εποχή τους ήταν δύο πολύ αξιόλογες τουριστικές μονάδες. Την Ίσυρο την επισκέπτονταν από τα παλιά χρόνια, από την Αλεξάνδρεια, από την Κωνσταντινούπολη, τη Σμύρνη και από την Οδυσσό. Έρχονταν πάρα πολλοί άνθρωποι για να παρατηρήσουν εδώ, να κάνουν τα λουτρά τους, τα οποία είναι νατροχλωριοθιούχα, θεραπεύουν πάρα πολλές αρρώστιες και παθήσεις, ρευματοπάθειες, εκζέματα, στυρώσεις και άλλες τέτοιες αρρώστιες, και την επισκέπτονταν όχι μόνο οι άρρωστοι αλλά και οι υγιείς για να παραθερήσουν, να περάσουν εδώ ένα ευχάριστο καλοκαίρι, διότι το κλίμα της νησίρου πράγματι είναι αξιοθαύμαστο. Αργότερα οι νησίροι άρχισαν να ξενιτεύονται και είναι ίσως οι πρώτοι οι οποίοι από την Ελλάδα είχαν φτάσει στην Αμερική. Σήμερα η Νήσυρος το χειμώνα δεν έχει παραπάνω από 800 κατοίκους, και τούτο διότι οι περισσότεροι άνθρωποι βρίσκονται στη ξενιτιά. Τα χωριά της Νησύρου είναι 4, πρωτεύουσα είναι το Μανδράκι, η Πάλη, ο Εμποριός και τα Νικιά. Κάποτε το Μανδράκι προπολεμικά είχε περίπου 3.800 κατοίκους. Οι Πάλη είχαν γύρω στους 800 κατοίκους. Ο Εμποριός γύρω στις 2.600 και τα Νικιά 1.800 κατοίκους. Σήμερα οι περισσότεροι νησίργοι βρίσκονται στην Αμερική και ιδίως στην περιοχή της Αστόριας, η οποία μάλιστα λέγεται και Μεγάλη Νήσυρος, διότι τη στιγμή αυτή έχουμε περίπου μόνο στην Αστόρια γύρω στις 6.500 με 7.000 νησιρίους. Οι νησίργοι είναι άνθρωποι φιλοπρόοδοι και φιλομαθείς. Έχουμε πάρα πολλούς επιστήμονες και στην Αμερική και στην Αυστραλία και στον Καναδά, αλλά και εδώ στην Ελλάδα, στη Ρόδο, στην Κos, στην Αθήνα. Ίσως το μη γόνιμο του εδάφους τους ανάγκασε από πολύ νωρίς να στρέφονται στα γράμματα και στις επιστήμες, και γι' αυτό έχουν γραφτεί πάρα πολλά για την Ίσυρο. Έχουμε ωραία ήθη και έθιμα, τα οποία προσπαθούμε πάση θυσία να τα διατηρούμε, και επειδή από πολύ νωρίς ξενιτεύονταν οι νησίργοι, δείχνουν και μια ιδιαίτερη αγάπη και φροντίδα για την πατρίδα τους. Παραδείγματος χάρη, ξεκινούν και έρχονται από την Αμερική για να πάρουν, να παντρευτούν τα ντόπια κορίτσια μας. Από εκεί, από τα παλιά τα χρόνια, έστελαν χρήματα για να χτιστούν τα ιαματικά λουτρά. Ένας άλλος σύλλογος είχε στείλει λεφτά για να χτιστεί το δημοτικό σχολείο. Και στην Ίσυρο ίσως είναι το μόνο μέρος στον κόσμο ολόκληρο που είχαν εφαρμογή η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, η δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη από τα πολύ πολύ παλιά χρόνια. Δηλαδή, ο Δήμος εφρόντιζε και είχε πάντοτε 2 γιατρούς, οι οποίοι επισκέπτονταν τους ασθενείς των, εχορηγούσε φάρμακο δωρεάν, και οι επισκέψεις των γιατρών ήταν πάντοτε δωρεάν του Δήμου. Έχουμε λοιπόν μία παράδοση εδώ στην Ίσυρο, και λέει μια παροιμία: αν δεν μπαινείς στο σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Εν πάση περιπτώσει όμως οι νησίργοι είναι άνθρωποι πάρα πολύ σωστοί, πολύ δραστήριοι, πολύ ενεργητικοί και αρκετά φιλόξενοι. Το Μανδράκι, δήμος και πρωτεύουσα του νησιού. Εδώ εδρεύουν όλες οι αρχές του νησιού. Η περιήγηση μέσα από τα στενά γραφικά δρομάκια είναι μια απόλαυση.
Το ενετικό κάστρο και στο βράχο Κάτασπρο το μοναστήρι της Παναγιάς της Σπηλιανής. Εκκλησάκια χωμένα στη γη, χωστοί ναοί κρυμμένοι σχεδόν στη γη, χτισμένοι στα ερείπια παλιότερων χριστιανικών ναών, από μινάρια λαμπρού ιστορικού παρελθόντος, των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, του ταξιάρχη Μιχαήλ Πανουρμίτη. Το ίδιο, χτισμένο σε ερείπια παλιοχριστιανικής, και ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος. Και η Παναγία η Ποταμίτισσα, αφιερωμένη στη γέννηση της Θεοτόκου. Σήμερα ο καθεδρικός ναός του Μανδρακιού. Πάνω από το Μανδράκι, ανίσταχτος φρουρός του νησιού, η Παναγία η Σπηλιανή, το κάφημα της Νησίρου. Η Παναγία η Σπηλιανή, με το κάφημα της Νησίρου, είναι ο πόλος έλξης όλων των νησιρίων. Το 15 Αύγουστο που γιορτάζει συνέρχονται στην Ίσυρο οι απανταχού νησίρικοι, οι απανταχού της γης. Από Ρόδο, Κό, από όλα τα Δωδεκάνησα, από την Αμερική, από την Αυστραλία, από τον Καναδά, από την Αθήνα, από τη Ρόδο. Έρχονται όλοι οι νησίρικοι αλλά και όλοι οι φίλοι των νησιρίων για να συμμετάσχουν στο 15 Αύγουστο πανηγύρι, το οποίο πράγματι είναι αξιοθαύμαστο και δεν πιστεύω να γίνεται τέτοια εκδήλωση σε κανένα άλλο μέρος του κόσμου. Η Παναγία η Σπηλιανή είναι μια θαυματουργή πραγματικά εικόνα και αυτό φαίνεται από την όλη εικόνα, από τον τρόπο με τον οποίο έχει γίνει η κάλυψη της εικόνας με το ασίμι. Είναι μια εικόνα η οποία ζυγίζει 44 οκάδες, είναι κατασκευασμένη πάνω σε ξύλο αγριελιά, το οποίο έφεραν από την Μικρά Ασία οι παλαιοί νησίργοι, και είναι μια εικόνα αμφιπρόσωπη. Στην μπρος πλευρά είναι η Παναγία η Σπηλιανή, η οποία έχει καλυφθεί με ασίμι, και στην πίσω πλευρά είναι η εικόνα του Αγίου Νικολάου και οι δύο εικόνες του 14ου αιώνα. Η εικόνα του Αγίου Νικολάου τη βρήκαμε, τη μάθαμε πριν από 5 χρόνια περίπου, όταν είχαμε φέρει κάποιο συντηρητή για να συντηρήσει την Παναγία τη Σπηλιανή. Στο πίσω μέρος το ξύλο ήταν καλυμμένο από ένα δέρμα. Βγάλαμε το δέρμα για να δούμε εάν το ξύλο βρίσκεται σε καλή κατάσταση ή τέλος πάντων να του κάνουμε κάποια συντήρηση, και εκεί αποκαλύφθηκε η εικόνα του Αγίου Νικολάου, που από ό,τι έχουν πει οι ειδικοί είναι του 14ου αιώνα και είναι ίσως η δεύτερη σε ομορφιά εικόνα του Αγίου Νικολάου που υπάρχει στην Ελλάδα. Η θαυματουργία αυτή η εικόνα της Παναγίας της Σπηλιανής, λέει η παράδοση, ανεβρέθηκε σε μια περιοχή που είναι κοντά στα Ιαματικά Λουτρά και λέγεται Βρετού, από το λέξη έβρεσης. Εκεί βρέθη πρώτα μια μικρή εικόνα, την οποία βρήκε κάποιος χωρικός και την μετέφερε και την πήρε στη Μητρόπολη της Νησίρου, του Μανδρακιού, την Ποταμίτισσα. Αλλά παραδόξως την άλλη μέρα η εικόνα αυτή χάθηκε. Την βρήκαν σε κάποια σπηλιά που βρίσκεται εκεί στην τοποθεσία που είναι σήμερα χτισμένο το μοναστήρι. Την πήραν, την επανέφεραν πάλι στο Μητροπολιτικό Ναόν, αλλά και πάλι εξαφανίστηκε η εικόνα και αυτό επαναλήφθη 2-3 φορές. Την έβρισκαν πάντα σε μια σπηλιά στο σημείο που είναι σήμερα το μοναστήρι της Παναγίας Σπηλιανής. Από εκεί κατάλαβαν οι άνθρωποι ότι πρέπει να δημιουργήσουν ένα ναό. Έχτισαν λοιπόν το μοναστήρι αυτό της Παναγίας, το οποίο ονομάστηκε Σπηλιανή ακριβώς επειδή ο χώρος εκεί ήταν προηγούμενα μια σπηλιά.
180 σκαλιά σε φέρνουν στην είσοδο του κάστρου και άλλα 40 σε κατεβάζουν από εκεί στον κύριο χώρο του ναού. Όταν τα ανεβείς, η ανταμοιβή σου και η χάρη της. Ο έφορος βυζαντινών αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου κύριος Ηλίας Κόλιας μας παρέχει τις σχετικές πληροφορίες. Είναι φανερό ότι σε αυτή εδώ την περιοχή πρέπει να ήταν η ελληνιστική ακρόπολης της Νησήρου. Η οχύρωση βέβαια επεκτείνεται πολύ ψηλότερα και πάει μέχρι το Παλαιόκαστρο. Είναι επίσης φυσικό, λόγω της φυσικής οχύρωσης του χώρου, ότι κάτι παλιότερο οπωσδήποτε υπήρχε πριν από τα ελληνιστικά χρόνια. Δεν ξέρουμε βέβαια ακόμα κάποια λατρεία, αν υπήρχε ένας χώρος λατρείας, αρχαίας λατρείας, γιατί συνήθως η μία λατρεία διαδέχεται οπωσδήποτε την άλλη. Η ανασκαφή στο μέλλον θα δείξει πολύ περισσότερα πράγματα. Αυτή τη στιγμή οι πηγές, οι γραπτές πηγές και ό,τι είναι επιφανειακό, αυτό προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε σε διασταύρωση με τις πηγές τις λίγες που έχουμε, για να δώσουμε την ιστορία του χώρου. Πότε άρχισε η λατρεία της Παναγίας της Πηλιανής δεν είμαστε βέβαιοι. Είναι σίγουρο και βέβαιο ότι στα βυζαντινά χρόνια υπάρχει η λατρεία αυτή, η λατρεία μάλλον της Παναγίας, δηλαδή από τα αρχιτεκτονικά που έχουμε μέσα, κατεπομινάρια από ένα τέμπλο μαρμάρινο που πάει στον 11ο αιώνα, κάποια κοιονόκρανα που είναι ίσως λίγο παλιότερα και στα παλαιοχριστιανικά χρόνια. Δείχνει ότι κάτι συνέβαινε εδώ και είναι φυσικό. Η Παναγία θα λατρευόταν, είναι η βασίλισσα των Αγίων θα λέγαμε, είναι ο προστάτης και μια παράδοση τόσο πολύ ριζωμένη μέσα στο λαό αυτό το νησίδικο δεν μπορεί να γίνει μέσα σε 1, 2 και 3 και 4 αιώνες. Αυτό πρέπει να πηγαίνει πολύ πίσω, πάρα πολύ πίσω. Η εικόνα, καθώς είδατε, αυτή καθ' αυτή η εικόνα έχει μια παράδοση σαν σχήμα, έχει μια παράδοση σαν εικονογραφία, πολύ παλιά, αλλά φαίνεται ότι συνεχώς ανανεωνότανε. Τυχαία πριν από 2 ή 3 χρόνια, ενώ συντηρούσαμε την παλιά εικόνα κατά πέτηση του λαού της Νησήρου, παρατηρήσαμε ότι στο Μουσαμά, μάλλον στο δέρμα αυτό που τύλιγε την εικόνα, διαπιστώσαμε ότι υπήρχε μια παλιότερη εικόνα του Αγίου Νικολάου. Τι φυσικότερο να βρει κανείς μια εικόνα του Αγίου Νικολάου εδώ, δηλαδή βλέπετε ότι οι δύο λατρείες, ο προστάτης των ναυτικών, ο προστάτης των νησιών, ο προστάτης της θάλασσας, ό,τι πλέει μέσα στη θάλασσα, να είναι μαζί αδελφωμένοι με την Παναγία που προστατεύει το... Και η εικόνα αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία εικόνα, καθώς είδατε, μια πάρα πολύ ωραία εικόνα, βγαλμένη από ένα εργαστήρι, όχι ντόπιο σίγουρα, αλλά από κάποιο μεγάλο αστικό κέντρο. Το πιθανότερο βέβαια είναι η Κωνσταντινούπολη, βεβαίως. Ανήκει στο 14ο αιώνα. Ξέρουμε ότι στο 14ο αιώνα τα νησιά αυτά ήταν συνδεδεμένα άμεσα με την Κωνσταντινούπολη. Ακόμα και η Ρόδος είναι γεμάτη από φορητές εικόνες αυτής της εποχής, πάρα πολύ ωραίες, που ταυτόχρονα δείχνουν και την ευαισθησία των κατοίκων, ξέρετε, όχι μόνο τη λατρεία, αλλά και την ευαισθησία των κατοίκων, των ανθρώπων, των δωρητών ή των χορηγών, που διαλέγουν μια εικόνα Α και όχι τη Β, και η Α είναι όχι απλώς ωραία, αλλά είναι και ακριβή. Άρα πάμε πιο πέρα, πάμε και σε οικονομικές και κοινωνικές, δηλαδή πράγματα που δεν μπορούμε αλλιώς να τα ανιχνεύσουμε. Γιατί πάντα ζούμε κάτω από αυτό το πλέγμα, το μεσαίωνα, σαν κάτι το σκοτεινό, ότι δεν υπήρχε μόρφωση, δεν υπήρχε καλλιέργεια, δεν είναι αυτός ο μύθος, σιγά σιγά έχει αρχίσει να ξεπερνιέται. Και είναι πολύ παρήγορο. Βεβαίως. Ναι. Βέβαια, εντάξει, η μόρφωση και η καλλιέργεια δεν περνούσε μέχρι τα κατώτερα στρώματα του λαού. Εντάξει, αυτό είναι σαφώς. Μην ξεχνάμε και στην αρχαία εποχή κάπως έτσι τα πράγματα. Το ξεχνάμε αυτό, γιατί έχουμε την αρχαιότητα, την έχουμε ανεβάσει πολύ ψηλά και εξειδανικεύσει. Μην ξεχνάμε ότι και μια τάξη ανθρώπων μόνο είχε χρήματα, μια τάξη ήταν μορφωμένη, μια τάξη μπορούσε να δουλεύει λιγότερο από τη σκλάβη για να σκέπτεται και να δημιουργεί. Έτσι κάπως ήταν τα πράγματα και εκεί. Έτσι λοιπόν είναι και στο Μεσαίωνα. Βέβαια η νεότερη εποχή έφερε άλλα πράγματα, προήγε κάποια πράγματα και τα πράγματα έχουν αλλάξει. Μετά στην Υποτοκρατία ο χώρος αυτός
και φαίνεται ότι αυτό είχε αρχίσει και από πολύ παλιότερα, στα μεσοβυζαντινά χρόνια. Ο χώρος αυτός είναι ο χώρος, ο οχυρωμένος, το καταφύγιο του λαού, το καταφύγιο της Νησήρου. Έχουμε υπολείμματα αυτού του Ναι, κάποια πράγματα, κάποιες ενδείξεις της μεσοβυζαντινής εποχής έχουμε. Περισσότερο η οργάνωση του κάστρου με λοξές πύλες που να μην μπορεί να χτυπήσει άμεσα την πύλη ο εχθρός με τον κρυό κτλ. Αυτά δείχνουν ότι έχουμε μια οχύρωση οργανωμένη γύρω στο Μεσαίωνα, γύρω στα μεσοβυζαντινά μάλλον χρόνια, δηλαδή 10ος αιώνας. Μετά, βλέπετε στην υποτοκρατία έχουμε το ευτύχημα να έχουμε και γραπτές πηγές και έτσι κάποια πράγματα μπορούμε να τα χρονολογήσουμε κιόλας και από τα οικόσιμα που υπάρχουν γύρω από το κάστρο. Και στην υποτοκρατία ξέρουμε ότι εδώ είναι η βάση, το κέντρο της άμυνας του νησιού. Γίνεται μια προσπάθεια κάπου αλλού να χτιστεί κάποιο άλλο κάστρο μεγαλύτερο που να μπορούν και όλοι οι οικισμοί να καταφεύγουν σε πολύ μεγάλη επιδρομή. Φαίνεται ότι δεν καρποφόρησε. Έχουμε αυτά, αλλά φαίνεται ότι δεν καρποφόρησε γιατί και στις δύο μεγάλες πολιορκίες του 1480 και του 1522 της Ρόδου οι υπότες μαζεύουν τους πληθυσμούς αυτούς και τους παίρνουν στη Ρόδο γιατί φοβούνται ότι ο κίνδυνος είναι άμεσος. Κατεβαίνει η Λέλαπα, η μουσουλμανική κάτω με 200-300 πλοία με ένα στρατό που αριθμεί 100-150 και δεν είναι δυνατόν αυτά τα κάστρα να αντέξουν καθόλου. Άρα δεν έχει καρποφορήσει ίσως αυτή η προσπάθεια των υποτών και των κατοίκων, των οφιτσιαλίων όπως λέγονται, να φτιάξουν κάτι πιο ισχυρό. Εδώ φαίνεται ότι ήταν πάντα η άμυνα και αυτό συνεχίστηκε και στην τουρκοκρατία κατά των πειρατών κτλ. Εδώ κατέφευγαν και αυτή τη στιγμή βέβαια. Και είναι το σημαντικότερο του νησιού εδώ. Αυτό. Του νησιού βεβαίως. Ναι, το σημαντικότερο. Έχει και άλλα κάστρα, αλλά αυτό είναι το σημαντικότερο και φαίνεται ότι ήταν πάντα το σημαντικότερο. Πάντα το σημαντικότερο. Και η παρουσία εδώ της Παναγίας και του ναού έχει συνάφεια με το κάστρο ή το κάστρο προϋπήρχε και η Παναγία? Αυτό δεν μπορούμε να το ξεκαθαρίσουμε. Ίσως και τα δύο πράγματα πάνε μαζί. Γιατί ο προστάτης, η Παναγία μας έχει μια παράδοση και στην Κωνσταντινούπολη ακόμη προστάτης, ο στρατηγός υπέρμαχος. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα ίσως πάνε μαζί. Το κάστρο προστατεύει το ναό της Παναγίας και η Παναγία με τη δύναμή της υποτίθεται ότι προστατεύει το λαό και αυτό το κάστρο. Κάπως έτσι είναι νομίζω τα πράγματα. Ναι. Τι θα θέλετε να μας πείτε, κάτι έτσι ειδικότερο που να είναι ως μήνυμα της νότιας αιγιώτικης Ελλάδας προς εμάς τους Βορειοελλαδίτες και Μακεδόνες. Ναι, μοιάζουμε ως προς το ότι και οι δυο είμαστε ακρίτες κατά κάποιο τρόπο. Διαφέρουμε ότι τα σύνορα για μας είναι λίγο μακρινά, είναι η θάλασσα που μας χωρίζει, ενώ για σας είναι άμεσα. Δηλαδή μπορείτε αυτό που έλεγε ο Αγγελόπουλος, το μετέωρο βήμα του πελαργού να βρεθεί πάνω από το έδαφος της Τουρκίας. Εδώ τα πράγματα, παρόλα αυτά όμως, οι περισσότεροι, και εγώ το συνηθίζω, όχι γιατί το συνηθίζω από σύστημα, πάντα βλέπω τη Μικρά Ασία απέναντι, δεν βλέπω την Τουρκία. Πάντα, και όταν πηγαίνω εκεί, έχω πάει 2-3 μέρες, βλέπω έναν ελληνισμό λαμπρό, δηλαδή, και το λέω στους Τούρκους πολλές φορές, σε φίλους δηλαδή, ότι είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε γείτονες. Άρα πρέπει κάποτε να γίνουμε σύντροφοι. Και ο κύριος Ιωάννης Βολανάκης, επίσης έφορος βυζαντινών αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου, αναφέρεται στο ιστορικό της επτής εικόνας της Παναγίας. Η Παναγία αποτελεί το αντικείμενο της τιμής και της λατρείας των χριστιανών από τα πανάρχια χρόνια μέχρι σήμερα. Επίσημα καθιερώθηκε από την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, από ό,τι θυμάμαι, η λατρεία της Παναγίας. Θυμόσαστε ίσως έρηδες στα παλαιοχριστιανικά χρόνια, Θεοτόκος, Χρυσοτόκος και ούτω καθεξής. Αλλά μας ενδιαφέρει η εικονογραφία. Οι αρχαιότερες παραστάσεις της Παναγίας τις οποίες έχουμε είναι δεξιοκρατούσες. Είναι ο τύπος της Παναγίας της δεξιάς. Αργότερα επικρατεί η αριστεροκρατούσα και μάλιστα γνωστός τύπος της Παναγίας της οδηγήτριας. Έχουμε ορισμένες εικόνες που κατά την παράδοση ανάγονται στον Ευαγγελιστή Λουκά. Και κατά κανόνα όλες αυτές είναι της Παναγίας της δεξιάς. Έτσι είναι η Παναγία του Κίκου στην Κύπρο, όπως θα ξέρετε, η Παναγία του Σουμελά, η Παναγία του Μεγάλου Σπηλαίου. Η εικόνα εδώ της Παναγίας της Πηλιανής, την οποία βέβαια η παράδοση δεν αποδίδει στο Λουκά, αλλά είναι όντως μια αρχαιότατη εικόνα η οποία συνεχίζει πολύ παλαιότερες παραστάσεις από τα πρώτα χριστιανικά χρόνια.
Πλήστε τα αφιερώματα, οικεσιών αποδείξεις, ένθεης έκφρασης προσφορές, πόνων και καημών ενθυμίσεις, βαρύτιμα δώρα ευχαριστίες. Το καθένα και μια ανθρώπινη ιστορία, όλα προσφορά στη χάρη της. Δυο ξένοι κλέφτες, λέγει η παράδοση, πριν χρόνια πολλά σκαρφάλασαν από το βράχο και μπήκανε στο μοναστήρι για να κλέψουν τα χρυσά και ασημένια τάματα τα κρεμασμένα μπροστά στη θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς. Όταν όμως πήγαν να βγούνε από την εκκλησιά, η πόρτα ασφάλισε και ήταν αδύνατο να την ανοίξουν. Έντρομοι ξανακρεμούν τα τάματα στο εικόνισμα και τότε ένα περιστέρι, χτυπώντας την πόρτα με το ράμφος του, την άνοιξε. Η λαστήρια προσφορά των Βέβυλων στην Παναγία, απόδειξη έμπρακτης μετάνοιας, το περιστέρι αυτό με την κανδύλα. Οι σημερινοί κάτοικοι του νησιού πώς νιώθουν αυτήν την παρουσία της Παναγίας στο νησί? Η Παναγία η Σπηλιανή συνδέεται άμεσα με τα πιο ευχάριστα γεγονότα της Νησίρου. Δηλαδή, δεν παντρεύεται άνθρωπος σε καμία άλλη εκκλησία παρά μόνο στην Παναγία της Σπηλιανή. Εκεί γίνονται όλα τα ευχάριστα γεγονότα. Οι μητέρες, οι θείες, οι γριούλες, όταν θέλουν να δώσουν μία ευχή σε ένα δικό τους παιδί, σε μία δική τους κοπέλα, τις λένε πάντα, τις εύχονται πάντα να αξιοθούν, να την δουν να κατεβαίνει νύφη από την Παναγία Σπηλιανή. Στο εξωτερικό, αλλά και εδώ, συνέχεια επικαλούνται τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Σπηλιανής με το Παναγιά μου Σπηλιανή. Βεβαίως η Παναγία είναι αγαπητή εικόνα, αγαπητός Άγιος σε όλη την Ελλάδα, σε όλο το χριστιανικό κόσμο. Ιδιαίτερα όμως στην Ίσυρο έχουμε μια μεγάλη αδυναμία προς την Παναγία της Σπηλιανή και με αυτή συνδέεται όλη η πρόοδος, όλη η εξέλιξη και όλη η ζωή μας. Τα νοικιά, 5-6 γεωμετρημένα φώτα κάτασπρα, 2-3 ημίφωνα του ασβεστοχρίσματος σε μια κορφή βουνού κατά τον ποιητή της Νησίρου. Σήμερα μόλις αριθμούν 60 κατοίκους. Το σχολείο έκλεισε. Τα 3 παιδιά κατεβαίνουν στο Μανδράκι. Το κτίριο νεόχτιστο, δωρεά ομογενή, άδεια φωλιά.
θα μείνει έτσι ως σχολιό ώσπου να ξανάρθουν τα πουλιά, μας λέγει η κοινοτάρχης κυρία Μαρία Μινά, πρεσβυτέρα. Ανηφορίζομαι στα γραφικά σοκάκια. Αυτή η πλατεία έχει τριγύρω της αρμονικά δεμένα ό,τι στο παρελθόν έδινε ζωή στον οικισμό. Δημόσια και ιδιωτικά καταστήματα, ιατρείο, σχολείο και εκκλησία. Η καμπάνα ακόμα δεν έπαψε να χτυπά. Λειτουργεί η εκκλησία. Το χωριό λειτουργεί. Η Παναγία, ο ναός είναι των εισοδείων της Θεοτόκου, γαλοχεί τα παιδιά της. Υπάρχει ζωή. Μαγευτική η θέα προς το πέλαγος. Μα πιο μαγευτική η θέα προς το ηφαίστειο, τοπίο απερίγραπτο. Κοιτάς απ' τα νικιά το ηφαίστειο κάτω και οι αιώνες οπισθοδρομούν καλπάζοντας πίσω στον αιώνα τον αζωικό, πίσω στις πυρίκαυστες των ορυχτών επαναστάσεις, σε μια ισιώδιο κοσμογονία. Εδώ η τραχύτητα, το μεγαλόπρεπο και το επιβλητικό μαζί με το υποβλητικό. Εδώ οι λέξεις, οι ταλέπορες σηκώνουν ψηλά τα χέρια ανήμπορες, ακόμα και στο υπερθετικό τους μπόι. Εδώ ξεθεμελιώνεσαι συναισθηματικά. Εδώ εκμηδενίζεσαι, καταντάς μια τελίτσα, ένα σημαδάκι που απόμενε από σύνθλιψη αλογάριαστη μιας πρέσας που δεν χωράει το μυαλό. Και οι λέξεις, οι κακόμοιρες, που αλλού μπορούν να αρμοδέσουν περίτεχνα την περιγραφικότητα, κατηφορίζουν αφημαγμένες, απονευρωμένες και αφιδατωμένες, καταφέρνοντας μονάχα την καρικατούρα εκεί που εσύ φιλοτοξούσες φιλοτέχνηση πορτρέτου. Δεν υπάρχει τέχνη να αποδώσει το πρωτότυπο. Όλες μαζί μόλις και το σκιαγραφούνε ίσως. Μια τεράστια γαβάθα το αλώνει. Ο κρατήρας, φρουρούμενος παλιότερα και από το χρόνο, νυχτοήμερα από των βουνών της πυραμίδες ολοτρίγυρα, χειροπιασμένες χορό απερίγραπτο, με χλωροφύλλη που αντιλιστική και μαυροπράσινη, νεροσυρμές και λαβοσυρμές που απάβδισαν να λογαριάζουν τους αιώνες, κατρακυλώντας από τις κορυφές προς την κοιλάδα, γεωμετρήσανε ξεράθαρης ποτάμια κιτρινόφαια και μπέζ, και ανάμεσά τους ραχοκοκαλές θαρείς θεριών αποκαλύψεως, πολύ σπονδυλωμένων, με σκουροπράσινες και μονοτονικές, απ' την απόσταξη κοιλίδες δένδρων που θυμίζουν δένδρα λαϊκών ζωγράφων. Και στην κορφή του πιο ψηλού βουνού μια άσπρη πινελιά ο προφητηλίες του βουνού του συνονόματος. Πέρα στο βοριά, στο καστροτύχι του βουνού ο εμποριός, 5-6 πινελιές ασβέστιο-λάσπρες. Κάτω, σχεδόν στο μέσο της κοιλάδας ο κρατήρας. Στο κέντρο δεν θα πας. Μια κρούστα και από κάτω κοχλάζουσα μια θιαφολίμνη. Ατέρμονο το βάθος της. Στην εσωτερική κλητή προς το ηφαίστειο, γαντζωμένο στα βράχια, το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου. Από εκεί ψηλά διαβάζεις στις σελίδες της φύσης εικόνες αποκάλυψης. Ο εμποριός, 5-6 πινελές ασβέστιο-λάσπρες, 3 μόλις χιλιόμετρα από τη θάλασσα. Ανηφορίζουμε.
χωριό αργοπεθαίνει. Μπορούν μόνο οι 23 κάτοικοι να δώσουν ζωή. Αυτοί όμως επιμένουν, αντιστέκονται. Καλοδιατηρημένος ο ναός, και εδώ στην Παναγία αφιερωμένος, στη γέννηση της Θεοτόκου. 8 Σεπτεμβρίου η γιορτή. Πιο πάνω στην κορυφή το κάστρο του εμποριού, και μέσα σε αυτό ο ναός των ταξιαρχών, ό,τι απόμεινε από την παλιά δόξα. Στο μοναδικό καφενέ του χωριού, απ' τη βεράντα, θωρείς όλο το μεγαλείο την κοιλάδα του λακιού, με τον κρατήρα του ηφαιστείου στη μέση. Μπροστά μας είναι η κοιλάδα του ηφαιστείου, η οποία ονομάζεται Λακκή. Στο βάθος ακριβώς βρίσκεται ο μεγάλος κρατήρας του ηφαιστείου, ο μεγαλύτερος από τους 4, του οποίου ο νονός του έδωσε το όνομα Άκολος, θέλοντας να τονίσει το βάθος του και το μέγεθός του. Όλη αυτή η περιοχή ήταν κάποτε μια καλλιεργήσιμη έκταση, η οποία ήταν ο τροφοδότης κατά ένα μεγάλο ποσοστό του νησίρικου πληθυσμού. Ήταν ο σιτοβολώνας του νησιού, υπήρχαν μεγάλες καλλιέργειες, υπήρχαν ελιές, αμπέλια κτλ. Τώρα βέβαια είναι έρημος, είναι ένα σημάδι και αυτό της εγκατάλειψης της γεωργίας και μάλλον του τόπου γενικότερα. Στις εσωτερικές όπως και στις εξωτερικές πλαγιές των βουνών που την περικλείουν, οι απειράριθμοι αναβαθμοί, τα βαστάδια, αποδοτική αξιοποίηση του ελάχιστου χώρου. Εντυπωσιάζεσαι από τον ανθρώπινο μόχθο. Ο ποιητής αναφωνεί: «Χαίρε αναβαθμών καρποφόρων η ανιούσα, χαίρε κερκίδων ένδενδρον η κατιούσα. Κάτω σχεδόν της αγγίζει το κύμα και ανεβαίνουν ως το βουνό με ασάλευτο βήμα. Χαίρε μ' αναβαθμούς των κλητίων επένδυση, χαίρε χλωροφύλλης κερκίδων η έκθεση, χαίρε τρισμέγιστο θέατρο μόψη αρχαίου, χαίρετε πρά επίπεδα στον υπεθρίων την άπλα, χαίρε χεροποίητη μοναδική νησίρητη τάβλα, χαίρετε κερκίδες για όργωμα, φιλοπονία στο άωτο». Φιλοπονία στο άωτο. Όπου κι αν πας, όπου κι αν γυρίσεις, στην Ίσυρο διαβάζεις τις ανοιχτές σελίδες των κλητίων του ανθρώπινου μόχθου την ιστορία. Ψηλαφείς το πως το ελάχιστο γίνεται πολύ και το μικρό μεγάλο. Ελάχιστη γη και απέραντη θάλασσα. Μεγάλη η δύναμη του ανθρώπου. Αξιοποιεί το ελάχιστο στο έπακρο και παράγει το αξιοθαύμαστο. Οικισμοί όπου κάποτε έθαλε η ανθρώπινη ζωή και σήμερα εξακολουθεί να θάλει. Εδώ βιώνεται ακατάπαυστα το εμείς και το συνήνε. Στέγες, τείχη, το ένα δίπλα στο άλλο, επιπεδομετρίες εφαρμογής σε ανθρώπινα μέτρα και οι καρδιές ανοιχτές στον άλλο,
θάλασσες πλατιές. Στη στενότητα βλασταίνει η άπλα της ψυχής, το σφιχτοδέσιμο των ανθρώπων, το φιλήν και το φιλίστε. Την Νήσιρον, την Πελαγίαν, την Ηφαιστίαν, της Παναγίας Παρθένου, της Πηλιανής αγαπημένην, πώς να την ξεχάσεις?